Παρ' όλα αυτά ευχόμαστε καλή επιτυχία, αν και είδαμε ότι η εκδήλωση έχει στεφθεί με επιτυχία ήδη. Να ευχηθούμε καλό καλοκαίρι, καλή δύναμη και στους εκπαιδευτικούς, οι οποίοι βλέπουμε ότι κάνουν πολύ καλή δουλειά στο χωριό, εφόσον προσπαθούν και αναδεικνύουν και καλλιεργούν τις δυνατότητες των παιδιών. Εμείς από την πλευρά μας ως δάσκαλοι χορού προσπαθούμε τα ίσα με τους εκπαιδευτικούς του σχολείου. Στον Κεμπετζέ σήμερα έχουμε τον Κώστα του Σοπιάδη και στο Καούλ τον Γιώργο τον Κορτσινίδη. Θα παρουσιάσουμε με την παιδική ομάδα του συλλόγου μας, του Πολιστικού, χορούς από διάφορες περιοχές του Πόντου. Θα αρχίσουμε με Δυτικό Πόντο χορεύοντας το χορό Καρσιλαμά, Αντιχριστός. Από την περιοχή της Γαράσαρης, γνωστή ως Νικόπολη, χορεύουμε το χορό Ούτς ΑΕ. Σημαίνει χορό στα τρία. Συνεχίζουμε από την περιοχή της Μπάφορας και χορεύουμε το χορό Σαρί Γουζ, Ξανθιά Κοπέλα.
συνεχίσουμε από την ίδια περιοχή της Πάφρας, η οποία εκτός του ότι ήταν πασίγνωστη για τα πολύ καλής ποιότητας καπνά τα οποία καλλιεργούσε και εξήγαγε στην Ευρώπη αλλά και στη Ρωσία, ήταν πρώτης ποιότητας τα καπνά της Πάφρας. Επίσης πολύ γνωστή και φημισμένη για το χαβιάρι της, σαν παραλαϊκή πόλη. Πασίγνωστη επίσης και για το περίφημο Αντάρτικο της Πάφρας. Γι' αυτό και δεινοπάθησε πολύ αυτή η περιοχή και ιδιαίτερα οι Τούρκοι επενέβησαν εκεί στην περιοχή και δεινοπάθησαν πάρα πολύ στην περιοχή εκεί και της Αψούντας και της Πάφρας οι Έλληνες. Από την περιοχή αυτή, την ένδοξη, χορεύουμε έναν αντάρτικο χορό, ο οποίος ονομάζεται Μονός. Μονό το λέμε εμείς. Οι Παφραίοι τον έλεγαν Τεκ Καϊδέ. Θα συνεχίσουμε από την περιοχή της Τραπεζούντας και της Ματσούκας, χορεύοντας ενότητα στο χορό τικ, τον όρθιο, το στιντό χορό, μονό και διπλό. Από την ίδια περιοχή της Ματσούκας χορεύουμε το χορό Τριγώνα, πάλι σε δύο παραλλαγές. Ο χορός λέγεται Κετέρς, γιατί είναι ανάποδος, έτσι πηγαίνει αριστερά.
Μπατσούκας. Θα συνεχίσουμε με το χορό Πατούλα, ο οποίος στην Πάφρα ονομαζόταν Πατούλα, στην περιοχή του ιστορικού πόντου, Τραπεζούντα, Ματσούκα κτλ. Ονομάζεται Πιπιλομάταινα από το γνωστό τραγούδι. Η περιοχή του Αγκταγματέν είναι μια περιοχή η οποία απαρτιζόταν αφενός από μεταλλεία ασημιού, αργύρου και χρυσού, τα οποία επανδρώθηκαν μετά το κλείσιμο των μεταλλείων της Αργυρούπολης, του νότια και δυτικά της Τραπεζούντας. Μετά το κλείσιμο των μεταλλείων της Αργυρούπολης φύγαν οι ελληνικοί πληθυσμοί ποντιακοί και εγκαταστήθηκαν στο Βουγάματέν, το μεταλλείο του Ταύρου, και στο μεταλλείο του Αγκταγματέν. Από την περιοχή του Αγκταγματέν, δηλαδή χορεύουμε το χορό Τικ, ο οποίος στην περιοχή εκεί ονομάζεται από Πανκεκά. Και για το τέλος αφήσαμε ένα χορό ο οποίος κατήτησε να είναι ή κατέληξε παποντιακός, ενώ έλεγε την καταγωγή του από την περιοχή του Κάρς και την ευρύτερη του Καυκάσου. Συναντάται σε πάρα πολλές παραλλαγές ο χορός και στην Αρμενία. Είναι ο χορός Κολτσαρί και επειδή έχουμε καταγωγή περισσότερη εδώ στην περιοχή από το Κάρς,
νομίζω ότι με αυτό το χώρο έπρεπε να κλείσουμε. Σας ευχόμαστε καλό καλοκαίρι, ό,τι επιθυμείτε, και το Σεπτέμβριο πάλι όλοι γεροί και δυνατοί μαζί πίσω για να ξαναρχίσουμε. Καλή δύναμη.